Oops. It's blue. Hello. Good evening. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς Είμαστε. Εσείς? Είμαστε καλά. Θα κρύβεστε? Εμένα δεν ξέρω γιατί δεν μου ανοίγει η κάμερα. Εμείς σε βλέπουμε. Σε βλέπουμε. Εγώ Ναι. δεν ανοίγω την κάμερα γιατί είμαι Δεν λουσμένη. βλέπω τον εαυτό μου. Με την πετσέτα στο κεφάλι. Όχι, όχι. Είναι βρεγμένα τα μαλλιά. Δεν έχω προλάβει να τα Δεν πειράζει ρε παιδιά. να τα Εντάξει. ανοίξω. Μόνο δεν έχουμε πρόβλημα εμείς με τα μαλλιά σου, παιδί μου. Τα μαλλιά σου δεν πιστεύω να Δεν έχουν είναι πρόβλημα. και Ωραιότατα, ό,τι κατσαρούλια. καλύτερο. Τέλος πάντων. Hair. So that's why. Yeah, we'll Ah, move bravo. over. Yeah, It's we'll move better over here. here so they Ναι, can. ναι. We'll look Ωραία. like we're looking at them. Τι κάνετε? Καλά. Καλά, καλά. Yeah, Τώρα well. αργυρό μας βλέπεις? Όχι. Α, γιατί Εσάς άρα? σας βλέπω. Εσάς σας βλέπω. Εγώ τον εαυτό μου δεν βλέπω και έχω ανοίξει την κάμερα. Α, δεν πειράζει. Εντάξει, δεν σε εμάς, είμαστε όμορφοι. Εμείς σε βλέπουμε όμως. Όλα. Ναι. Ναι, κανονικά. Και σε ακούμε. Herself Ah. in her camera. Can or cannot? Cannot. Ah, She can see us, but not it's all. working fantastic. Don't worry. Ναι, ναι. Οκ. Ωραία, ωραία. Ah, Τι fabulous. κάνουμε, κορίτσια, πώς είστε, πού είναι οι υπόλοιποι, προσπαθούν να μπουν, Ναι. έχουμε... Πάντως από τον υπολογιστή εγώ δεν μπορούσα να μπω. Ναι, Ναι. Πατούσα το launch meeting και τίποτα. from the computer she couldn't connect. Oh, that's strange. Ναι, Τέλος πάντων, οκ. δεν βαριέσαι, υγεία. Μήπως ήθελε κάποια... Α, ξέρεις τι. Μήπως δεν το έχω εδώ. Άλλαξα υπολογιστή και Ναι. δεν ξέρω αν το κατέβασα. Το Zoom, μήπως δεν έχεις, μήπως Ναι, πρέπει να... το Zoom, ναι. Κατάλαβα, οκ. Ναι, δεν ξέρω τι να Ωραία. πω. Οκ, ωραία. Ενώ πατούσα και αν δεν έχετε την εφαρμογή κατεβάστε την, δεν μου την κατέβασε, δεν ξέρω. Ναι, ποιος ξέρει. Για να δω τώρα ποιος διάβασε τα υπόλοιπα. Όλοι. Οκ. Looks good. Ναι, I'm looking who's Yeah, who's- so maybe they try to connect. Who knows? Okay. Ωραία. I can give the Zoom meeting ID. That would help. I don't know. Why is not enough this one? It should be. Ναι. Για καθίστε να δούμε συνέχεια. You can put Zoom. Vivi. Or There we I go. go, I'm here. Okay. So it was easy. Yeah. Technique 9. Leave meeting. Την άλλη φορά λοιπόν δεν μαζευτήκαμε. Oh, whoops. I'm still sharing that. Am I not? Whoops. I didn't mean to share that. That's that long. I'm so sorry. Ah, ah. What did you say? I let the cat out of the bag a little early. I slipped. I wasn't supposed to be sharing the screen when I went to the technique. Τώρα σας βλέπουμε μεγάλους. Τι ωραία. They see us. Yes, now we do. They saw this technique. Oops. You don't want... Oh, yes. But you don't want to tell which technique is. Okay. I was gonna get questions first. Okay. Because I saw that. We're not gonna go deep into an advanced technique using number 9. 9. Okay. Because Λοιπόν, that'll be fun. all right. Let's start because where Yeah, are let's start. the others? That's right. Ναι, okay. Έχω και meeting μετά. Μας ακούτε? Let's start. Let's do it. Questions? Ερωτήσεις σχετικά με όλα αυτά. Things going good, things going meh, things going bad. What do we got? Πώς πάνε τα πράγματα πάνω, μέτρια κάτω? Για μένα είναι σταθερά.
It's Δεν έχω stability. κάνει κάτι αυτό το διάστημα, οπότε... About the techniques. Μιλάς για τις τεχνικές. Ναι, έτσι. ναι, γιατί ρωτήσε... Όχι, Ε? γενικά πώς πάνε τα πράγματα, γενικά. About the techniques or everything. Forever. Well, we may as well start now with Ask Us Anything. Not that we're foreshadowing or thinking about something that's coming in the future. Tell again. Not that we're thinking about talking about what's coming in the future, but we may as well start now with Ask Us Anything. Όχι ότι σκεφτόμαστε να μιλήσουμε για το τι έρχεται στο μέλλον, αλλά μπορεί επίσης να ξεκινήσουμε τώρα με το να μας ρωτήσετε οτιδήποτε. Όταν παίζει με τις λέξεις, έτσι. You play with the words. Εγώ δεν κατάλαβα, γιατί να το πούμε τώρα για τις τεχνικές ή γενικά για τη ζωή μας, αν είμαστε καλά. About the techniques or about the Techniques, something that's going on in your life, marketing, anything. Για Whatever. τις τεχνικές, κάτι που έγινε στη ζωή σας, για το marketing, οτιδήποτε. Αργυρό, μας ακούς? Who knows? Where is Okay. Αργυρό? Τώρα δεν τη βλέπουμε την Αργυρό, εγώ δεν τη βλέπω, την έβλεπα πριν. Εγώ δεν τη βλέπω. Okay. It's okay. All right. Nobody questions. Okay. No problem. Okay. Oops, what is this? Κάνει update. It's updating. Oh, Chris says it's Ναι, updating. ναι. Okay. Okay. Κάτσε λίγο. Να δούμε. Ωραία. Σε βλέπουμε τώρα. Cool. Okay. So no questions so far. All right. We're Δεν good. έχουν. Obviously. Έχεις και ερωτήσεις, Αργυρό? Όχι, δεν έκανα κι εγώ κάποια, πώς το Okay. λένε, τεχνική. Ναι, So δεν... Didn't any technique all this period. Okay. No Okay. problem. We will assume if you don't ask questions that you're doing fantastic. Θα υποθέσουμε ότι πήγατε φανταστικά, έτσι. Προσπαθεί, λέει, αλλά δεν, ούτε από το κινητό. Α, γιατί. She's trying, but she cannot. I don't know what's going on. I don't know. Είπε ότι αφού δεν έχουμε ρωτήσει σημαίνει ότι τα πήγαμε φανταστικά. Ναι. Τα έχουμε μάθει γι' αυτό, τα ξέρω. Θα πάμε τη φαρσή. We learn all. We do everything quickly, says. Because when they come on, you say, wow, that was amazing. No. All right. So if there's no questions, let's dive into an advanced technique. One of our techniques, I want to go give you more than what we taught you at Metatrax. Λοιπόν, αφού δεν έχουμε λοιπόν ερωτήσεις, έτσι, ας πάμε λίγο, ας βουτήξουμε λιγουλάκι και ας πάμε σε μία τεχνική. Όψ, Κατερίνα. And that was really the most important thing we're going to talk about. Χρύσα and Phyllis, they trying to connect. Oh. What happened? Κατερίνα, καλώς τη. Παιδιά, περιμένετε λίγο τώρα, να συνδεθούν. Προσπαθήστε, σας περιμένουμε. Ναι, αυτό μου βγάζε και εμένα από τον υπολογιστή και δεν μπορούσα να μπω. Κατερίνα, again. Phyllis, now you are here. Back. Okay, cool. Ναι, that's good. Excellent. Okay. Welcome. Μου βγάζει error. Well, that was really the most important thing. That was, if you understand that, everything else is going to be super easy. Μετά από όλο αυτό, αυτή η τεχνική είναι το πιο σπουδαίο αυτό τώρα που είπαμε, ρε παιδιά, γιατί μετά από αυτά όλα γίνονται πιο εύκολα. What says put the number of J? Τι λέει, τι βάζει τον αριθμό του J? I put the number of the meeting. If you hit join.
The meeting number is, No, the meeting number is not. Let's go to the... yeah, There's only the link. There's a number. Ναι, I copy ναι. I put the link in and I put Για the, βάλε το link πάλι. Οκ. Καλώς τη φίλης. Άλλο. This one is in the Πες μου middle. ότι μ' ακούς. Έχω κάνει ό,τι μπορώ. Ναι, ναι, κάτι ακούμε. Έλα! Hello, Jay. hello, how are you? Is I'm that fine, how are you? Should be fine. nice? All right. Excellent, excellent. All right, so we'll get into a new technique, or not a new technique, but an advancement of the old technique. Μία αναβαθμισμένη τεχνική μιας παλιάς τεχνικής. Σήμερα. Καλώς ήρθατε καταρχάς. Ναι. And I did not bring up the Greek version, so I'm gonna. No problem. Do you want the Greek version? No, Let me just share what I have here. I don't want to. It's okay. I'll share and we'll just have to All translate. right. Okay. Try here. Ναι, okay. Η Χρύσα μόνο προσπαθεί να μπει. All right. This is the number 9, the technique number 9, the Metatrack system reset. So everybody remembers. Μοιράζεται τώρα την τεχνική 9 από το σύστημα, από το Metatracks. Yeah. This is the one where you breathe and rub the hands, breathe and rub the face, breathe and rub the shoulders. Yeah. This is one of my favorite techniques. Αυτή είναι μία από τις πιο αγαπημένες του τεχνικές. And there's not a reason I wanted to share it tonight. Και δεν υπάρχει λόγος να το μοιραστεί. Because a few years ago, I injured my shoulder. I had an accident and my shoulder was in pain for a long time. Και πριν μερικά χρόνια είχε ένα θέμα από ένα ατύχημα στο νόμο του και you help you? This technique, I was actually using it with a client, showing them how to do this, and it actually helped me while I was doing the technique with the client. So I started doing this, and after 7-10 days, my pain was gone and it hasn't come back. Μάθαινε τους πελάτες του, λέει, αυτή την τεχνική και παρατήρησε ότι είχε εκείνος αποτέλεσμα ο ίδιος ενώ έκανε την τεχνική για τους πελάτες του. Οπότε μετά από 9-10 μέρες, πόσο ήτανε, άρχισε να μην έχει θέμα εκείνος με τον νόμο που είχε πρόβλημα στο ατύχημα. So I've been encouraging someone I know that's having shoulder pain to use this technique, and they haven't done so yet. So we're going to go over it tonight and give you some advanced ways to use it. Dance ways. Advanced ways. Deeper ways. Has anybody used this technique? Έχει κάποιος χρησιμοποιήσει αυτή την τεχνική? Φίλης, θα αναλάβεις λιγουλάκι να κάνεις? Γιατί είσαι μαύρη στην ακούς, ευχαρίστως. Ναι. Τι έχεις εδώ, είναι σκούρο από τη μία. Κατάλαβα, είναι η κάμερα και έχεις κάτι την... Ναι, είναι αυτό και δεν ξέρω πώς φαίνομαι. Μήπως είναι... εντάξει, οκ. Λέω και εγώ τι μαύρο είναι εκεί. εντάξει. Η κουρτίνα. Αλλά δεν είναι μαύρη. Ναι, όχι, ήταν σκούρο, οκ. Has everybody used this technique? Έχουμε χρησιμοποιήσει κανείς από εμάς την τεχνική αυτή? Εγώ... Ναι. Ποιος μίλησε? Η Αργυρό, εγώ όχι, λέω, εγώ όχι, ναι. Εγώ την έκανα όταν την είχαμε μάθει. Αλλά δεν είχε τα αποτελέσματα που περίμενα, γιατί δεν ήταν έτοιμος ο άνθρωπος. Το κατάλαβα και σταμάτησε. Calliope has tried with that, but the person that he has been trying with wasn't ready, so didn't have any result. So she got it and she stopped. Okay. So it's a powerful technique. I like it. I use it a lot with my clients, and it's very good for physiological things because it's a physiological technique. Ωραία. Έχει να κάνει με φυσιολογία, έχει να κάνει με το σώμα μας, οπότε τη χρησιμοποιεί πάρα πολύ συχνά και καλό είναι να τη μάθουμε γιατί για το σώμα είναι πολύ καλή. The science behind this technique has to do with the amygdala in the brain and sending a certain frequency of delta waves into the brain, and it actually clears
that part of the brain that filters for threats. Ωραία. Δουλεύει ως εξής. Στέλνει κύματα δέλτα στην αμυγδαλή και η αμυγδαλή από τον εγκέφαλο φέρνει τη συχνότητα που χρειαζόμαστε μες στο σώμα και έτσι απλώνεται παντού και καταλαβαίνει το σώμα την εντολή. Okay. Κάτι λέει η Χρύσα. Ναι, διαβάζω εγώ. It's okay. Να μην αγχώνεσαι. Ναι. You have, okay. Ναι, she trying to do an update, but it's not running fast. Well, we're recording, so. Okay, so just to go back through it, I'll take you back through the technique. Then as we do this, I'll go through some more deep techniques with you that can help, especially Calliope, if you have somebody that isn't getting results or something like that. It's probably a dissociation issue. So we'll go through parts of the technique that will help you with that. Ωραία, θα μπούμε στην τεχνική να σας τη δείξω πώς είναι σωστά. Μέσα από την τεχνική θα μάθουμε και άλλες μικροτεχνικές που συνδέονται και λειτουργούν σωστά και Καλλιόπη, ειδικά μίλησα σε σένα, ότι θα δεις τι δεν ακριβώς κολούσε για να μπορέσεις να κάνεις τη γέφυρα τώρα, να καταλάβεις να το κάνεις όπως πρέπει, άσχετα με ποιος είναι εκεί πέρα. So first, obviously, we'll get them comfortable, have them think of the issue, and rate how intense the emotion is behind the problem on a scale of 0 to 10. 0 being nothing, 10 being I can't deal with it. Τους βάζουμε λοιπόν να ηρεμήσουν και από την κλίμακα 0 μέχρι το 10, από το 0 στο καθόλου και στο 10 το πάρα πολύ, τους βάζουμε να πούν πώς νιώθουν το αίσθημα αυτό. 0 to 10 is 8. Okay, so Vivi's having an 8 on a scale of 0 to 10 right now with her shoulder pain. This is a live demonstration. Α, αλήθεια, πονάς. Ναι, παιδί μου. Αλήθεια, πονάς. Ναι, το χέρι μου το δω για να κινηθεί, έχει η διαδικασία. Ναι. Οκ, ωραία. Η Βιβί πονάει αλήθεια να οχτάρει τώρα, οπότε θα το δούμε λέει live αυτό το πράγμα. Okay, so think of the situation that's creating some stress. It might be the situation that caused it, might be something associated to it. We don't know. Whatever comes in your mind as you relax and think about it. Ωραία. Βιβί, θέλουμε να σκεφτείς τι μπορεί να το προκάλεσε τον πόνο αυτό, τι μπορεί να προκάλεσε το άγχος για τον πόνο αυτό. Κλείσε τα μάτια σου, χαλάρωσε και σκέψου. Okay, so we're going to just take your hands and start rubbing them together. Αρχίζουμε να τρίβουμε τα χεράκια. Τρίβει και γύρω, τρίβω και εγώ μαζί. Okay. Έβαλα κι εγώ ένα θέμα. Όχι φυσικό, αλλά έβαλα. Okay. And take 4 deep breaths. Και πάμε για 4 βαθιάς ανάσες. Good, now take your hands and put them on the forehead. 4 more deep breaths. Πάμε και κάνουμε στο μέτωπό μας αυτές τις κινήσεις με 4 ακόμα αναπνοές. Very gently. Απαλά. Εκπνέουμε βαθιά σαν να ξεφουσκώνει μπαλόνι. Very good. Ωραία. Now, Και πάμε να κάνουμε your τους arms ώμους μας over. προς τα κάτω, το χιαστή. and start rubbing nicely here into 4 more breaths. Συνεχίζουμε με άλλες 4 αναπνοές. Όμορφα, ευγενικά. You feel your physiology starting to change. I see yawning. You may be getting warm. Αρχίζουμε να νιώθουμε τη φυσιολογία μας να αλλάζει. Ίσως να χασμουριόμαστε. Ίσως να αρχίζουμε να ζεσθενόμαστε λίγο. Υποβολή λέγεται. Είμαι και από κρασιά. Δεν ξέρω τι φταίει, αλλά φταίει η τεχνική, τα κρασιά. Anybody feeling warm? Anybody getting warm? Yeah. Yes. Feeling warm, might be getting sleepy, that's okay. Now, without stopping, continue to do this, and I want you to think about, close your eyes and think about the event that's causing the problem.
Ενώ λοιπόν χαϊδεύουμε τους ώμους χιαστή, τους τρίβουμε έτσι απαλά, θέλω να σκεφτείς, Βιβί και όποιος άλλος, το πρόβλημα που σου έκανε αυτό το πράγμα, που στο δημιούργησε, που στο προκάλεσε. And this is the new part. I want Και you to αυτό είναι το νέο μέρος εδώ. imagine we're walking together on the beach and we're going to take 20 steps on the beach and we're going to count those steps out loud. Ωραία. Την ώρα λοιπόν που κάνουμε αυτό και τρίβουμε τους ώμους χιαστή, φανταζόμαστε ότι είμαστε στην παραλία μαζί, θα κάνουμε 20 βήματα, and now we're going to count those 20 steps loud. Sorry. Are we going to count those steps, the 20 steps We're going to count loudly? out loud. Yep. Here we go. Ready? Ωραία. Και θα μετρήσουμε μέχρι τα 20 δυνατά μαζί. We're walking on the beach. 1, Περπατάμε στην παραλία 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Open your eyes. ανοίγουμε μάτια, συνεχίζουμε το τρίψιμο And without moving your head, turn your eyes all the way to the left. και χωρίς να κινήσουμε το κεφάλι καθόλου, τα μάτια τα πάμε τέρμα αριστερά. Now all the way to the right, Τώρα στα δεξιά, to the left and up, αριστερά και πάνω γωνία, to the right and down, δεξιά και κάτω γωνία, to the right and up, δεξιά και πάνω γωνία, to the left and down. αριστερά και κάτω. Okay, very good. Now, close your eyes one more time. Κλείνουμε τα μάτια μία ακόμα φορά And this time I want you to imagine that we're walking through the park, a big park with freshly cut grass. και τώρα θέλω να φανταστείτε με κλειστά μάτια και ενώ τρίβουμε ακόμα χιαστή τους ώμους μας, ένα μεγάλο πάρκο με φρεσκοκομμένο κοντό γκαζόν. And we're going to take 20 steps together out loud. Here we go. Και θα πάμε για 20 βήματα δυνατά. 1, ξεκινάμε. 2, Περπατάμε, μετράμε μαζί. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Good. Open your eyes. Keep stroking your shoulders. Ανοίγουμε τα move your μάτια, συνεχίζουμε τους ώμους μας. Try to think of the problem and move your eyes all the way to the left. Προσπαθήστε να σκεφτείτε το πρόβλημα και τα μάτια πάνω αριστερά, χωρίς να κουνήσετε το κεφάλι. All the way to the right, Στα δεξιά, χωρίς να κουνήσετε το κεφάλι. to the right and up, Δεξιά πάνω, to the right and down, δεξιά κάτω, to the left and down, αριστερά κάτω, to the right, left and up, αριστερά πάνω, and then back to the center. Take a nice και deep πάλι breath. ευθεία. Και συνεχίζουμε να κάνουμε τους ώμους και αναπνέουμε. And close your eyes one more time. Και κλείνουμε τα μάτια μία ακόμα φορά. Και This καλή time, νύχτα. we're going to walk up a mountain trail. We're going to take 20 steps up a mountain. Nice and easy, nothing difficult. Very easy. Τώρα λοιπόν θα ανέβουμε μια βουνοπλαγιά. Τίποτα δύσκολο, σιγά σιγά, απαλά. But you can feel walking up the path. Here we Αλλά go. μπορούμε να νιώσουμε ότι σκαρφαλώνουμε το μονοπάτι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Open your eyes.
Move your eyes all the way to the right and all the way to the left, Δεξιά τα μάτια και πάλι όλο το δρόμο αριστερά. to the right, in the middle, Δεξιά, to the left, in the middle, αριστερά. to the right and up, Δεξιά και πάνω γωνία. to the left and down, Αριστερά και κάτω γωνία. to the left and up, Αριστερά πάνω. to the right and down. Δεξιά κάτω. Stop your shoulders, take a nice deep breath. Σταματάμε τους ώμους, παίρνουμε μια βαθιά αναπνοή. And you may feel differently. Where's the discomfort now on a scale of 0 to 10? It's less. How much less on the number? If you had to pick a number. Fourth. About half. Very cool. Πήγε στο μισό ο πόνος της. Very good. No, very good. Nice. Okay. So now this technique is very powerful. Let me see. Oh, you haven't believed. Even I'm getting more. I will do if goes to 0. Wild, right? I know. I know. I've been telling you for 2 weeks to do this, but that's okay. I didn't. We were going to do this last time. Okay. So now we're halfway through. Είμαστε στα μέσα της άσκησης τώρα. Think of a little song or something you learned as a kid. For me, when I do this with American people, we think happy birthday to you. Do you guys have that? We don't have the happy birthday here yet. We have this music. The yes. same. Σκεφτείτε ένα μικρό τραγουδάκι που σας κάνει κλικ και εμείς πάντα λέγαμε το happy birthday στα αγγλικά. Okay, so we're going to add a component. So here we go. Rub the hands. Τώρα τρίβουμε χεράκια. 2 deep breaths. Βαθιές αναπνοές. Again. Πάλι. Oh, yeah. Think of the problem again. Whatever's left of the problem, think of what's left of the problem. Ό,τι έχει μείνει από το πρόβλημα, σκεφτείτε το. Και Okay. τρίβουμε χέρια. Couple of more deep breaths. Αρχίζουμε το μέτωπο And think of what's left of the problem. και σκεφτείτε τι έμεινε από το πρόβλημα. Think of what's left of the problem. Holding what's left of the problem in your mind, hum to yourself or sing, happy birthday to you, happy Και birthday. επόμενη τι έχει μείνει από το πρόβλημα, σιγά σιγά ή μουρμουρίστε το ή τραγουδίστε το, τη μελωδία. Good, good. Couple more deep breaths. And let's go back to the shoulders. Αναπνέουμε την ώρα που αλλάζουμε τους ώμους. Okay, we're going to start at the top of the mountain. From the top of the mountain. From the top of the mountain, we're going to take 20 steps down. They'll be very easy. Can we Ωραία. do? Πάμε τώρα από την κορυφή του βουνού να κατέβουμε Not 20 βήματα κάτω, πολύ εύκολα. Gentle steps down the mountain. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Open your eyes, look all the way to the left. Αριστερά, ανοίγουμε τα μάτια. Keep Συνεχίζουμε να τρίβουμε your ώμους. shoulders. Keep rubbing your shoulders. Mhm. All the way to the right, Δεξιά, all the way to the left and up, αριστερά και πάνω, to left and down, αριστερά και κάτω. all the way to the right and down, Όλο το δρόμο δεξιά και κάτω, to the right and up, δεξιά και πάνω. and come on back to the center Και ξαναγυρίστε πάλι στο κέντρο. and hum to yourself. Και ξανά μουρμουρίστε τα χρόνια πολλά. Θα είναι αυτή. All right, try to hold on to what's left of the problem. Close your eyes and we're going back to the park. Προσπαθήστε να σκεφτείτε ό,τι έχει μείνει από το πρόβλημα, να μείνετε εκεί
Κλείστε τα μάτια ενώ τρίβετε τους ώμους και πάμε πίσω στο πάρκο με τον καζόν. And we're going to take 20 steps back the way we came. Back towards the way we came. Και θα κάνουμε 20 βήματα, συγγνώμη, I'm sorry. Και θα γυρίσουμε πίσω. That doesn't mean it's not working. Oh. This is literally flooding your brain with delta waves. Delta waves put you in a sleepy state. It's totally normal. It's like she's done it about 12 times. All right, here we go. Back in the park, taking 20 steps together. Close your eyes and 1, Κλείνουμε τα βήματα, τα 3, μάτια. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Open your eyes. Now, trying to think of what's left of the problem. We're going to move your eyes and hum at the same time, all the way to the right. Da, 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 Τώρα, την ώρα που μουρμουρίζετε, κουνάτε τα μάτια. Δεξιά πάνω, αριστερά κάτω κλπ. To the left, da, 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 da. All the way to the right and up. Da, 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 da. Δεξιά και πάνω, λα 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 λα. Left and up. Da, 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 Πάνω, da. αριστερά, Right, συνεχίζουμε. down. La, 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 la. Back to the center. Close your eyes. Close your eyes, and we're going back to the beach. A beautiful sunny day at the beach. We're going to walk back 20 steps on the beach. Και κλείστε τα μάτια και θα βρεθούμε πάλι στην παραλία από όπου ξεκινήσαμε και να κάνουμε 20 βήματα να γυρίσουμε πίσω. And we're going to go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, shake it out. Open your eyes. Ανοίξτε, τεντώστε τα χέρια, κουνήστε τα. Now check in with the feeling. And where is it on a scale of 0 to 10? Really? Τσεκάρετε το συναίσθημα από το 0 στο 10 που είναι. Really? You saw how she was moving before the... Θα κάνεις και μπαλέτο σήμερα. Εντελώς μιλάμε. Σπίτι θα βάψεις. Παιδιά δεν πήγαινε πίσω. I love this one. Okay, it's 2. Αργυρό, εσύ πώς είσαι που το έκανες κανονικά. Μη σου πω τώρα 1-0, μη σου πω. Εκεί. Εκεί. Ναι. Only one time through the technique, and the pain went away to 80%. Now you can't work with pain, so we didn't do any of this for pain. Εντάξει, εγώ θα σας μπερδέψει αυτό. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Αυτό δεν το είχαμε κάνει με αυτή τη μορφή. Δεν το θυμάμαι ακριβώς έτσι. Κάτι άλλο είχαμε κάνει. Το έχει παραλλάξει. Ναι, είναι advanced που λέμε. Ναι, okay. So, δεν το σκέφτηκα να το κάνω στην αδερφή μου που την είχε πιάσει η μέση της. I want to tell you though that I had a light VV on my left shoulder pain for at least 4 months. mm-hmm. And I made the spinning technique. And I swear I can do everything with my arm, no problem. No. So, There are many reasons why these techniques and others like them work. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που αυτές τις τεχνικές πιάνουν. Specifically, the reset technique, the science, there's been a lot of science behind this and actual studies done with the chemicals in the brain and real life MRIs, what do they call it? Functional MRI. The one that we go inside and they see the brain, right?
while the technique is being done, they can scan the brain actively. Yeah. Οκ. Ο λόγος που δουλεύει αυτή η τεχνική πρόσφατα, ειδικά πιο πάρα πολύ, είναι γιατί λειτουργεί επιδρά στα χημικά του εγκεφάλου και την έχουν τσεκάρει ώρα μαγνητικής πώς δουλεύει μέσα στον εγκέφαλο, πώς επιδρά. So what this particular technique does is it resets the brain from trauma. Οπότε αυτό που κάνει αυτή η τεχνική ιδιαίτερα είναι που επανακινεί τον εγκέφαλο από τραύμα. It does so on a cellular level. Από κυταρικό επίπεδο. So it's actually changing the chemistry in the receptors in the brain that look for trauma or look for reasons to fear. Οπότε στην ουσία κάνει την αλλαγή μέσα στους υποδοχείς του εγκεφάλου, στα κύτταρα μέσα, που έχουν αποθηκεύσει το τραύμα ή το φόβο. Since I'm not a neuroscientist, I don't fully understand it. This is just my best understanding of what it does. Ναι, δεν είμαι λέει νευροεπιστήμονας, αλλά όπως το καταλαβαίνω και εγώ, σας το δίνω να το καταλάβετε κι εσείς. So the technique is effective with or without the visualizations and the Η singing. τεχνική πιάνει... Sorry, Jay, go. Sorry. It's with or without the visualizations and the humming, it's effective. Ακόμα και χωρίς τους οραματισμούς και το μουρμουριτό που κάνουμε για τα γενέθλια, πιάνει. Είναι αποτελεσματική. As a practitioner, what you need to know is that the more things that we can have the conscious mind do at the same time, the better the unconscious mind does what it needs to do to solve the problem. Σαν practitioner όμως πρέπει να ξέρουμε, είναι καλό να ξέρουμε ότι όσο πιο πολλά πράγματα βάλουμε το μυαλό να κάνει ταυτόχρονα, όσο πιο καλά μπορεί να κάνει τη δουλειά μετά. Το ασυνείδητο. Ασυνείδητο. Εμείς μπαίνουμε συνειδητά σε αυτή. We do that conscious, everything, but the unconscious works. The unconscious is taking care of the problem in and of itself. The unconscious mind knows what to do. Part of what we need to do is keep the conscious mind busy. Now, this is real. This is the delta wave generator. These are Το τρίσιμο τους όμως είναι αληθινό. Γιατί με το που κάνουμε αυτή την κίνηση, κάνουμε τα δέλτα, τα κύματα να δουλεύουν. Αλλά κρατώντας το συνειδητό απασχολημένο, το υποσυνείδητο κάνει τη δουλειά του. And moving the eyes while we're thinking of the problem is like the other technique that we use when we shift the eyes, right? You're scrambling the storage facility for the problem. Και το να κρατάμε τα μάτια μας απασχολημένα είναι ακριβώς και το ίδιο πράγμα που κάνει και η άλλη τεχνική με τα μάτια. Τώρα, πώς να το περιγράψω αυτό. Tell me what else to say instead of scrambling around, you said? What should I say instead? We're opening the subconscious's ability to rewire its storage facility. Where it used to store things in fear, it can't do that anymore. So it has to restore them in the proper location. So this can work with fear as well. What? Huh? Really? Έλα ρε! Come on! Λέει ότι ο τρόπος λέει, που δουλεύει αυτό το πράγμα, τέλος πάντων, που ανοίγει, κλείνει και κάνει όλη αυτή την αλλαγή, κάνει τον αρχικό φόβο να εξαφανιστεί. Και επειδή του μας λέει για το σώμα, που λέω δηλαδή δουλεύω como το χρειάζεται, μου λέει έλα, σώπα. Λέει ξεσυνδέει και ξανασυνδέει τα wipes, τους νευρώνες. Τους υποδοχείς των νευρώνων. Ναι, εκείνη την ώρα. Οπότε τους ξανασυνδέει διαφορετικά σε αυτή τη φάση. Άρα δεν θυμάται ουσιαστικά ο εγκέφαλος το πρόβλημα ή τον πόνο ή το οτιδήποτε. Δηλαδή αυτή η τεχνική μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για κάποιο φόβο, όχι γιατί πονάει το κεφάλι σου. Ναι, αυτό ακριβώς λέει τώρα. Αλήθεια, αυτό είπε και η φίλη. Και για φοβίες δηλαδή. Φοβίες... Jay, we cannot see what you're showing us.
Υψοφοβία, τέτοια πράγματα. Συγγνώμη, για φοβίες δεν είχαμε την τεχνική που πάμε μέχρι το τζάμι και μετά πάμε και λίγο πιο κοντά και ρίχνουμε το τζάμι σιγά σιγά. Που ήταν με Για τις αλλεργίες. αλλεργίες δεν είναι. Ναι, που ήταν και με αλλεργίες και είναι και με φοβίες είχε πει τότε. Α, δεν το θυμάμαι για τις φοβίες. Εντάξει. Όχι, λέω, δεν ξέρω. Here we go, I got it. Γιατί πρέπει να είναι μόνο μία, μπορούν να είναι πολλές. All right, Ναι, what is όχι, this? αυτό ρωτάω. So when you have a trauma, right, Όταν this is έχουμε λοιπόν ένα τραύμα, there's a connection made in the brain υπάρχει ήδη μια σύνδεση στον εγκέφαλό μας. a connection made, and the more you experience that memory, the stronger the connection gets. Και όσο πιο πολύ έχουμε εμπειρία, ξαναθυμόμαστε, ξαναπάμε εκεί, τόσο πιο δυνατή γίνεται η σύνδεση αυτή. And the more you reinforce it, it becomes like a big heavy rope. Και όσο πιο πολύ δύναμη της δίνεις, γίνεται σοβαρή σκηνή. Λογικό είναι. This technique breaks the rope. Αυτή η τεχνική Σπάει. στη μέση σταματάει, σπάει το σκηνή. So it doesn't exist anymore. So Οπότε δεν υπάρχει πια. maybe the right way for the brain to work is to do this. And maybe that's more healthy. Ίσως ο σωστός τρόπος για να υπάρχει μέσα στο μυαλό μας χωρίς να υπάρχει ο φόβος είναι αυτός. Να είναι ο υγιής τρόπος αυτός. So by breaking the big connection, we give the brain the opportunity to rewire itself. Οπότε, σπάζοντας την μεγάλη την σύνδεση που έχουμε τόσες φορές πάει εκεί, δίνουμε στον εγκέφαλο την δυνατότητα να ξαναφτιάξει τη δική του σύναψη. That makes sense? A little? Το καταλαβαίνουμε? Έχει σημασία, το καταλάβαμε πώς. Συνηθίζουμε, να το πω λίγο πιο απλά. Συνηθίζουμε οι άνθρωποι να επαναλαμβάνουμε την πρώτη διαδρομή που δημιουργεί αυτό το σκηνή, που ήταν μια διαδρομή αρχικά, επαναλαμβάνοντας το πρόβλημα. Οπότε γίνεται μια ολόκληρη τριχιά, ας πούμε. Αυτή η τεχνική αποσπά το ασυνείδητο, αποσπάμε το συνειδητό, οπότε τι κάνει, σπάει αυτή την τροχιά από το πρόβλημα που είχε δημιουργηθεί και ο εγκέφαλος, το ασυνείδητο, δημιουργεί μια άλλη τροχιά. Ξανασυνδέει δηλαδή σε σχέση με αυτό το πρόβλημα με τελείως διαφορετικό τρόπο που να είναι πιο υγιές για μας, χωρίς να δημιουργεί αυτή τη βαρύτητα στο θέμα. Is that okay? Fabulous. Everybody okay with Κάτι that? λες, Κατερίνα, αλλά δεν ακούγεσαι, μάνα μου. Ούτε. Still. Πέτα τα ακουστικά. She's not muted, but it must be the microphone. Δεν πιάνουν τα ακουστικά, αγάπη, δεν ακούγεσαι. Maybe unplug from the computer, the ears. Ναι. Unplug from the computer. Βγάλτε από το κομπιούτερ τα earrings. Δεν τα έχει. Το άλλο. Χρύσα. Hello. Welcome. Ας γράψεις στο chat. Από την άλλη, Κατερίνα, που έχεις μπει, από την αδερφούλα σου. She can take the plugs out of, maybe. Βγάλε τα ακουστικά από το κομπιούτερ. Τα έχει βγάλει. Συχάζει. Okay. Χρύσα, ακούγεσαι, τι κάνεις? Στείλε μου ένα ηχητικό στο Messenger, Κατερίνα. Έλα. Καλώς τι. Uh-oh, she's frozen. Oh. She might be having some issues, but it's a good froze. Okay, so anyway, the technique is very good. It's very powerful, and it's very simple. You can walk a client through it. Unless, I mean, if you can do this for a client by doing the pressure for them, I don't recommend. Ah, there she is. Welcome back. Καλώς τι. She's having problems with connections. But anyway, So, what creates? What? It allows the brain to reprocess. That's all. Ξανακάνει, ναι, καινούργια Ξανακάνει το διαδικασία. μυαλό να ξανακάνει την λειτουργία από την αρχή. That's the how.
It's got real science that works. As you see very well. How, by the way, how's your pain level? It's less, very less. What do you think now? Numbers? 2? Maybe a 2. Okay. So that's about a 75 to 80% No, no, no. reduction with one Sorry, it is. with one run through. Βιβί, δες λίγο το Messenger. Ναι, ναι, λέει. Υπάρχει περίπτωση να αποσπά την προσοχή από το πρόβλημα, έτσι χάνεται το πρόβλημα. Okay, Katerina that is not able to speak properly. She's asking through Messenger. Is there Yes. any case that this technique distracts us from the problem? Is that the way that the problem is being lost? It's part of it. Είναι μέρος του, Κατερίνα. There's the physical touch that Είναι uses το φυσικό άγγιγμα that changes the frequency of the brain waves. που αλλάζει την συχνότητα των εγκεφαλικών κυτάρων, των κυμάτων τους. The most sensitive parts of the area, your hands, so this, your face, and the arms are very sensitive, and they create the delta waves, the lower the frequency, the brain waves. So the brain automatically goes into a relaxed state. Τα πιο ευαίσθητα σημεία από τις παλάμες, τους ώμους και το μέτωπο, έτσι που τα χαϊδεύουμε και τα κάνουμε και τα τρίβουμε, έρχονται και βάζουν τα δέλτα σε κατάσταση να δουλέψουν και έτσι μπορούμε και χαλαρώνουμε και πέφτει τελείως η κατάσταση αυτή. So after we've changed the brain waves to a lower relaxed state where the subconscious works better, it's almost a dream state, then we're going to use the eyes. While we're trying to hold on to the problem in our mind, we're using the eyes to rewire, let the subconscious rewire itself. So the storage plate. Stop. Thank you. Okay. Όπως προσπαθούμε παράλληλα να χαλαρώσουμε τον εγκέφαλο με τα κύματα και με όλη αυτή τη διαδικασία, την ίδια στιγμή απασχολούμε τον εγκέφαλο με τα μάτια, που προσπαθούμε να σκεφτούμε το πρόβλημα, αλλά το μάτι δουλεύει και έτσι από πίσω το υποσυνείδητο δουλεύει μόνο του, ενώ απασχολούμε το συνειδητό μπροστά. Right. That's the second way. And the visualizations and the singing are just taking the other modalities and involving them and allowing the subconscious to do all the work. Το τραγούδι και το... Τι άλλο είπε, παιδιά? Το τραγούδι... Και τα μάτια του τραγούδι. Όχι, το τραγούδι και... Singing, we're taking the singing and what else did you say? The auditory system and the imagination, the visualizations, the walking on the... Ο οραματισμός και το τραγούδι βοηθούν να γίνει όλη αυτή η δουλειά από πίσω. Έχω ξεχάσει τελείως. Ολοκληρώνει τη διαδικασία. Ουσιαστικά χρησιμοποιεί όλες τις αισθήσεις. So it uses all the feelings, the system. First is the touch. It's the touch. Kinesthetic. After that, visualizations, auditory. Οπτικό, ακουστικό με τη μουσική. Okay. So use all these αισθήσεις χρησιμοποιεί. Τις υποειδιότητες είπε μετά, το θυμάμαι, ναι, το είπε. Ότι όσο χρησιμοποιούμε υποειδιότητες δουλεύει πιο πολύ. And counting is even taking the conscious auditory digital system, right? Doing the counting 1 to 20. Και το μέτρημα ακόμα βοηθάει να πέφτει ακόμα πιο πολύ. So you're involving all of the systems while trying to hold on to the idea of the problem, and the problem melts, goes away. Οπότε συμπεριλαμβάνουμε όλα τα συστήματα για να πιάσει την ιδέα ο εγκέφαλος και να κάνει αυτό που να κάνει. Katerina asked now, και η Κατερίνα ρωτάει, ακόμα και για αλλεργία, about allergic, can we use? You can use this on everything. Because, I mean, that's a good question, because allergies are basically typically a phobic response of the immune system.
Μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε και για αυτό και για όλα και για την αλλεργία επειδή υπάρχει μια φοβία πίσω από την αλλεργία, μια απόκριση φοβική, αν κατάλαβα καλά φίλης, έτσι. Ναι, αυτό είπε. Ναι. Οπότε άρα υπάρχει το συναίσθημα της φοβίας πίσω από την αλλεργία, οπότε μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε επίσης. So, if you're going to work with allergies, you have to be careful. Αν τυχόν πάτε να δουλέψετε με αλλεργίες, πρέπει να προσέχετε. For example, I recommend that you do not work with allergies for which someone has to have an EpiPen. Like, Προτείνω να μην δουλέψετε με αλλεργίες όταν κάποιος ξέρετε ότι έχει στυλό αδρεναλίνης. unless you've gotten a lot of experience working with allergies. Γιατί, just a moment, to explain what this EpiPen is. Αν κάποιος σας πει ότι έχει στυλό αδρεναλίνης, σημαίνει ότι έχει αλλεργία που σε 7 λεπτά πεθαίνει. Δεν πάμε να δουλέψουμε με αυτόν τον άνθρωπο, εκτός αν έχουμε τρελή εμπειρία. Επειδή είχα παλιά τέτοιο στυλό, γι' αυτό το λέω. I used to have when I was younger. For Allergy. ναι. Adrenaline pen, but guess what? Because what you say totally stands in the allergic level. Yes. As soon as I dealt with the most of my fears, the most of my allergy has gone. Yep. Λέω ότι πόσο δίκαιο έχει για τις αλλεργίες με τις φοβίες, γιατί από μικρή είχα πάρα πολλές φοβίες, είχα και αδρεναλίνη στυλό κανονικά εγώ, αλλά μόλις δούλεψα με βασικούς φόβους και φοβίες, όχι τώρα απλά, δουλεύω 8-10 χρόνια με αυτό, έχω εξαλείψει πάρα πολλές αλλεργίες, έχω ελάχιστες πια. The reason I say be careful is we don't practice medicine. Okay? Ναι, αυτός λέει να προσέχουμε γιατί δεν κάνουμε και ιατρική εδώ, πάνω απ' όλα, ναι. So stay within your scope of practice. Ωραία, να μείνουμε σε αυτό που ξέρουμε σαν practitioner να κάνουμε. Season, allergies to plants, but springtime coming, that would be a good place to get your practice. Αλλεργία με την άνοιξη μπορούμε να δουλέψουμε που έχει ένα ψού και ένα ξύσιμο, δεν έχει κάτι άλλο. Okay. Yeah. But yes, in short, you can do this technique like all of our techniques. Use it with anything. Try it with anything. Δουλέψτε το με τα πάντα όλα. A meta principle. Sorry. For Katerina, this technique now she did for her allergy. Oh, bravo. For yourself, yeah, do it. Έλα. Just with other people, you've got to watch your scope of practice. If it's you're working on yourself, nobody can tell you what you can and can't do. It's work for allergies. Όταν δουλεύουμε στον εαυτό μας, κανείς δεν μπορεί να μας πει όχι, ας το κάνουμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Να μην πάρουμε την ευθύνη άλλου που έχει πρόβλημα άσχημο, αυτό λέει. Ναι. From a meta principle. Από την αρχή αυτή. All of the problems that we're talking about, all of the problems are living somewhere in the unconscious mind. Όλα τα προβλήματα που συζητάμε τώρα έχουν την αρχή τους κάπου στο υποσυνείδητο. Από εκεί πέρα ξεκινάμε. That means we don't know consciously how to fix them. Αυτό σημαίνει ότι εμείς δεν ξέρουμε συνειδητά πώς να τα φτιάξουμε. If we give the subconscious mind room to work and we allow it to solve the problem, it already knows how to do that. Αν δώσουμε όμως χώρο στον υποσυνείδητο νου να δουλέψει και εμείς απλά το επιτρέψουμε, αυτός ξέρει τι να κάνει. So things like allergies only exist somewhere in the subconscious mind. It's a protection mechanism. Οπότε πράγματα σαν τις αλλεργίες υπάρχουν κάπου στον υποσυνείδητο νου και είναι μηχανισμοί προστασίας. Chronic pain. Ο χρόνιος πόνος. That lasts for more than 8 or 12 weeks is not physical. Που είναι πάνω από 8 με 12 εβδομάδες, δεν είναι φυσικός. How much more gone is it now?
chronic pain is a protection mechanism somewhere in the subconscious. Ναι. Και ο χρόνιος πόνος ακόμα είναι μηχανισμός προστασίας κάπου μέσα στο υποσυνείδητο. So that's why when somebody has chronic pain and all of a sudden we start doing releasing techniques, emotions, limiting beliefs, conflicts, parts, values, when we start doing that kind of work, all kinds of physical things can change. Γι' αυτό και όλου του είδους τα σωματικά πράγματα μπορούν να αλλάξουν αν αρχίσουμε να δουλεύουμε με όλα αυτά που ξέρουμε, τα οποία δεν τα θυμάμαι όπως τα είπε, αλλά... Κοίταξε, όλα με τις εσωτερικές συγκρούσεις, με τα συναισθήματα, με τις περιοριστικές πεποιθήσεις, με τις αξίες και όλα αυτά, όταν δουλεύεις που είναι η βάση τους, ας πούμε, με όλα αυτά μπορείς να κάνεις δουλειά. Δουλεύουνε. Cool stuff. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Ναι. Στη Φίλης, αυτό που είχαμε κάνει με τα nuts, το όχι ακόμα, με την αλλεργία. Αν θυμάσαι καλά, όταν το τελειώσαμε, μου λέει πήγαινε να φας μερέντα. Του λέω δεν πας καλά. Πήγαινε να φας μερέντα. Παιδιά, έχω φάει τουλάχιστον 10 φορές, από λίγο βέβαια. Δεν έχω πάθει τίποτα ποτέ. Ξανά. About her allergies, he asked Argero, do you remember about the nuts? Merenda, Ah, praline. Yeah. Well, we did together. That's You right. remember, Jay, you did it to me. For the That's right. nut, the hazelnut. And And it you told me worked. to go and eat the hazelnut cream. And I said, no way. But I've tried at least 10 times from little, and I'm fine. Yeah. Nice. Because something inside your unconscious mind reorganized itself to it didn't change something, it didn't fix anything, it went back to normal, right? Δεν επιδιόρθωσε κάτι, με γύρισε πίσω στο φυσιολογικό, σε αυτό που έπρεπε να είναι από την αρχή. Okay, we're designed to function properly. Έχουμε σχεδιαστεί για να λειτουργούμε κανονικά. When we don't function properly, it doesn't mean that something is created that wasn't there. It means that we need to go back to the original, right? Back to the Όταν blueprint. κάτι δεν λειτουργεί κανονικά, σημαίνει ότι πρέπει να γυρίσουμε πίσω στο αφεντικό. So that's what all these techniques do. Αυτό κάνουν αυτές τις τεχνικές. The unconscious has the map of the health. Ναι. Γιατί The το unconscious ασυνείδητο έχει το χάρτη της υγείας. Ο χάρτης της υγείας μας υπάρχει εκεί, είμαστε υγιείς. So as an example, because I got curious when my shoulder pain went away. Ήταν, λέει, περίεργος πώς έφυγε ο πόνος του ώμου του. I was working with a client. This is only a couple of years ago. It's not like when I was first practicing. This is only a couple of years ago. Just before we came here for the training. I was in the UK. I was working with a client in New York. Τώρα, κάνα 2 χρόνια δούλευα με ένα πελάτη του στη Νέα Υόρκη και πονούσε ο ώμος του. And I'm showing him how to do the technique on Zoom like Και this. του δείχνω απλά του πελάτη, για τον πελάτη, όχι για τον ίδιο, πώς δουλεύει η τεχνική. Just like VV. I'm like, hey, What happened? what happened? My shoulder doesn't hurt anymore. And I'm thinking, okay, well, you should know that this works. Θα έπρεπε να ξέρεις, λέει ότι δουλεύει. Τι έγινε, το δουλεύεις, δούλεψε. Δώστε μου μισό λεπτό παρακαλώ. Ναι, ναι. So, No no problem. problem. Okay. So I just started thinking, I started kind of exploring to see if I could figure out a source. And I don't know for sure. Mm-hmm. You want to translate? That's right, sleep. Okay, tell. It's the time. So I was looking for a reason, a potential reason why maybe I had held on to the pain and all of a sudden it had gone away. Mm-hmm. Υπομονή. Έτσι, λέει, ψάχνει για ένα πιθανό λόγο για τον οποίο ίσως είχα κρατήσει τον πόνο και ξαφνικά ο πόνος είχε φύγει. Έψαχνε δηλαδή γι' αυτό. So what came to me when I was thinking about it, it came to me like the dream the next morning. Και του ήρθε ένα όνειρο το επόμενο πρωί, λοιπόν, σε σχέση με αυτό που σκεφτόταν. When I hurt my shoulder, I had tripped over something and fallen and landed on my shoulder.
όταν είχε χτυπήσει τον ώμο του, είχε μπερδέψει κάπου και είχε πέσει και είχε προσγειωθεί πάνω στον ώμο του. So what came to me was my unconscious mind associated the trauma and kept the pain to keep me from tripping, so I would be careful. Ο εγκέφαλός του λέει κράτησε που μπέρδεψε τα πόδια του και έπεσε με τον πόνο αυτόν, ούτως ώστε να προσέχει πως περπατάει, δεν ξέρει να μπερδευτεί να πέσει. But the pain doesn't do that. Αλλά ο πόνος δεν το κάνει αυτό. Pain doesn't function that way, right? Γιατί δεν λειτουργεί ο πόνος έτσι. So when I went through the process, the unconscious mind was able to rewire, clear all the whatever connectors that were flooded because of the trauma, and let it go. Now it's Οπότε okay. όταν μπήκε στη διαδικασία, έγιναν αυτό που έλεγε πριν ότι άνοιξε το ένα, έκλεισε το άλλο και έγινε η διαδικασία. Αφέθηκε το πρόβλημα και λειτουργήσε. Και σηκώνει το χέρι του. Keeps this one wants to tell me and keep this pain for me. Maybe it's something else. Could be. So yeah, it's something you can check what your body's metaphor is. Ναι, I must check. We don't want to go down the rabbit hole of body metaphors tonight. Εγώ λέω είμαι περίεργη τώρα. Τι θέλει να μου πει αυτός ο πόνος σε μένα, που είναι από την πλάτη, ξέρω, πίσω, τέλος πάντων. Και έχει εμφανιστεί τα τελευταία τώρα χρόνια με το κομπιούτερ που είμαι συνέχεια. Δεν το είχα πριν. Που είναι στην αριστερή ομοπλάτη. Αριστερή πίσω, ναι. Είναι από την... Ναι. Τι είναι το αριστερή πλευρά? Είναι η θηλυκή σου πλευρά και έχει να κάνει με κάτι που έχεις... Για σένα προσωπικά φαντάζομαι έχει να κάνει με το πόσο αυστηρή είσαι εσύ με τη γυναίκα μέσα σου. Πάντως το αριστερά είναι και το παρελθόν μας. Νομίζω, Βιβί. Ναι. Είναι το παρελθόν. Δηλαδή συνήθως όταν χτυπάει κάτι από την αριστερή μας πλευρά, έχει σχέση με το παρελθόν. And this, how strict is with my female part? Yeah, it might be. Or, and Calliope said that it's our past. Could be past. Yeah. There are all kinds of different metaphors the body can create. Όταν έκανα το δικό μου ώμο, στα γρήγορα, και δεν ήξερα τι είναι και τι αυτό, έτσι που είχα κλείσει τα μάτια μου και έκανα το spinning και έβλεπα, είδα έναν μαύρο ιστό να βγαίνει, κολούσε, τον τράβαγα, χοντρό, πολύ πράγμα, και με πήγε κατευθείαν πέρυσι που δεν περπατούσα, που είχα τσακωθεί πολύ με τη μαμά μου. Βλέπεις, αριστερός όμως, θηλυκή αρχή, είχε να κάνει με τη μαμά μου. Και με πήγε εκεί πέρα και δούλεψε. Όταν το γύρισα και το άλλαξα, μου έδειξε ότι η μαμά μου από μικρή πάντα μου έλεγε ότι είμαι ανεπαρκής, ότι δεν είσαι αρκετή. Και μου δούλεψε αυτός ο πόνος των 4 μηνών 5 την ανεπάρκειά μου. Δεν πονάω πια. Πες το τώρα όλο αυτό στα αγγλικά. Ναι. Jay, I'm just explaining in my case, when I did my shoulder with the spinning though, it had to do with my mom and with my inadequacy having to do with my mom, but she was always implying that you're not enough. Root belief. Yeah. That doesn't surprise me a bit. I need to... Yes. I have a session now. Any questions? We're going to wrap up if nobody has questions. Did you guys enjoy that? Έχουμε καμία ερώτηση, αν μας άρεσε, γιατί πρέπει να φύγει, Βιβί. Εγώ πρέπει έχω session. I can explain a little about the global NLP society, so we can finish anything that we want until... Finish anything. I can explain a little and I will go to my session and then you can finish. Okay, is that okay? Έχω βάλει μία επίγουσα session. Λοιπόν, τώρα, τι θέλω λίγο να σας πω. Μπορεί να θυμάστε το καλοκαίρι που σας είχα αναφέρει για το NLP, Global NLP Society, την κοινότητα που θα ετοιμάζαμε. Λοιπόν, η κοινότητα ετοιμάζεται, ξεκινάει από 1η Μαρτίου. Λοιπόν, τώρα, τι θέλω να πω.
την Παρασκευή 1η Μαρτίου έχουμε ένα δωρεάν masterclass, μπορεί να το έχετε δεχτεί στο email σας και να έχετε κάνει ήδη register, έτσι. Οπότε θα μας δείτε σε αυτό το masterclass που έχει έτσι πολύ σημαντικό, έχει ωραία πράγματα μέσα, έχει τεχνικές. Εκεί λοιπόν θα ανακοινώσουμε την κοινότητα. Η κοινότητα λοιπόν του NLP έχει να κάνει κάτι με το club, σαν το κλαμπ, καμία σχέση δεν θα έχει, σαν το έγινε κλαμπ που ήδη είστε οι περισσότεροι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε. Αυτό θα το ανακοινώσω στο έγινε κλαμπ και μεθαύριο τη Δευτέρα που έχουμε το event που σας έχω καλέσει. Ένα event, αν θυμάστε, για τη Δευτέρα. Λοιπόν, εκεί βέβαια θα κάνουμε και κάτι ακόμα, δεν είναι ότι θα ανακοινώσω μόνο αυτό, απλά θα το ανακοινώσω και εκεί. Σας το ανακοινώνω λοιπόν και τώρα. Τι θα κάνουμε μέσα στην Global NLP Society. Έχει ξεκινήσει με μία δυναμική trainers και του εξωτερικού και εμάς εδώ, όπου θα έχουμε ένα workshop κάθε μήνα και θα έχουμε και ένα mentoring day κάθε μήνα. Δηλαδή θα έχουμε 2 παραστάσεις μέσα στο μήνα. Τώρα, κάθε workshop θα έχει πάντοτε μία τεχνική. Μία τεχνική από τις εκατοντάδες τεχνικές του NLP που δεν τις έχουμε διδαχτεί πουθενά. Ούτε practitioners, ούτε σε meta-tracks. Είναι αυτό το πρωτοπόρο, το καινοτόμο, είναι αυτές όλες οι τεχνικές που δεν έχουν γίνει official ακόμα. Και γι' αυτό το λόγο μαζευτήκαμε σαν trainers όλοι μαζί. Πιο πολύ από το Jay στηρίζεται όλο αυτό, όπως καταλαβαίνετε, έτσι. Τώρα, οπότε κάθε μήνα και μάλιστα όταν θα ανακοινωθεί και θα δείτε τη σελίδα που έχω ανακοινώσει, έχουμε για 1 χρόνο μπροστά αναφέρει τι θα παίξει κάθε μήνα. Δηλαδή έχει οργανωθεί αρκετά σούπερ. Τώρα, στη Mentoring Day, καταρχήν μέσα στο club μπορούν να μπουν όλοι, και άνθρωποι που γνωρίζουν και άνθρωποι που δεν γνωρίζουν το NLP. Δεν έχει να κάνει, γιατί οι τεχνικές αυτές τα workshop αφορούν τον κάθε άνθρωπο που θέλει να έχει εξέλιξη και βελτίωση και οτιδήποτε θέλει για τον εαυτό του. Τώρα, φυσικά θα είναι πολύτιμες τεχνικές για όσους είναι ειδικοί, NLP, γενικότερα, coaches, άσχετα αν είναι NLP, γενικά για κάθε θεραπευτή. Στο mentoring θα κάνουμε ερωτήσεις. Τι εννοώ? Θα είναι μία mentoring συνεδρία, η οποία θα έχουμε ρωτήστε μας οτιδήποτε. Το οποίο μπορεί κάποιος να ρωτήσει κάτι από την τεχνική, όπως καλή ώρα μπορεί να ρωτήσετε εσείς κάτι από το meta-tracks, μπορεί να ρωτήσουν κάτι από το practitioner, κάτι από το master, επειδή θα είναι οι trainers που θα υποστηρίζουν αυτή την κοινότητα. Όπως καταλαβαίνετε, το επίπεδο θα είναι αρκετά ανεβασμένο. Δεν είναι ότι είναι πώς να κάνω γιατί μου μίλησε άσχημα ο άντρας μου, που από εκεί μπορεί να ξεκινήσει μια μεγάλη κουβέντα βέβαια, έτσι. Δεν θα είναι το απλό, που και αυτό παίζει, αλλά μπορεί να παίξει και αυτό, γιατί ανάλογα εκείνη την ημέρα τι ερώτηση θα υπάρξει, τι ερωτήσεις θα υπάρξουν, θα υπάρχουν οι αντίστοιχες απαντήσεις. Εκεί λοιπόν θα υπάρχει δυνατότητα όποιοι παρακολουθούν αυτά το mentoring παράδειγμα να έχει το έναυσμα για οτιδήποτε. Να συνεχίζει, να υπάρχει στην κοινότητα. Ο στόχος της κοινότητας είναι να μπορεί να κάνει τους ανθρώπους ακόμα πιο δυνατούς, τους practitioners ακόμα δυνατότερους σε αυτά που θα μαθαίνουν, γιατί είναι τεχνικές όπως το meta-tracks τώρα. Όσοι έχετε τελειώσει practitioners, καταλαβαίνετε ότι είναι διαφορετικές οι τεχνικές. Δεν είναι το ίδιο. Όσο εμβαθύνεις και όσο μπαίνεις, τόσο κατανοείς και πώς συνδέονται. Έτσι. Τώρα, αυτό που ήθελα λοιπόν να σας προτείνω, όσοι είστε στο club, θα το πω μεθαύριο, δεν αλλάζει κάτι, μεταφέρεστε στο Global Society. Ούτως ή άλλως, η εγγραφή του ιδρυτικού μέλους στο Global Society είναι από 37 ευρώ, είναι 27 ευρώ το μήνα. Είναι μικρή διαφορά. Το club το έγινε, αν έχετε απορία, θα παραμείνει ανοιχτό χωρίς συνδρομή όμως. Θα παραμείνει ανοιχτό για όσους θέλουν να έχουν ό,τι έχουμε κάνει 3 χρόνια μέσα εκεί, εννοείται. Για όσο υπάρχει πλατφόρμα και θα την έχω εννοείται γιατί δουλεύουμε. Λοιπόν, οπότε ουσιαστικά μεταφέρεστε στο Global Society, το NLP. Τώρα, αυτό που
θέλω σε εσάς να μεταφέρω, ειδικά σε εσάς, γιατί δεν θα το κάνουμε σε όλους, που έχετε την εμπειρία του τι σημαίνει club, που γνωρίζετε τι σημαίνει υποστήριξη, που γνωρίζετε τι είναι το mentoring. Φυσικά, εφόσον έχετε κάνει την εγγραφή σας μέσα στο NLP Society, θα έχετε τη δυνατότητα να γίνετε affiliate της κοινότητας. Και ειδικά για τους ανθρώπους που είναι practitioners, στην πορεία, γιατί δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα για να το υποστηρίξουμε από την πλευρά μας, θέματα πρακτικής στους practitioners. Αυτό θα γίνει εν καιρό. Ήταν κάτι που το είχαμε από την αρχή, αλλά δεν προλαβαίνουμε να στήσουμε. Όχι να στηθεί, θέλει λίγο να δουλέψει πρώτα η society και μετά να αρχίσει να επεκτείνεται. Οπότε, τι σημαίνει αν θέλετε να γίνετε affiliates? Affiliate σημαίνει να επικοινωνήσετε στον κόσμο σας, αν θέλει να εγγραφεί μέσα σε αυτή την κοινότητα, έχοντας δικό σας link, που είναι φαίνεται το ίδιο, όπως θα το προωθούμε εμείς, και θα έχετε 50% της συνδρομής του κέρδος σε εσάς. Δηλαδή, ερχόμενοι εσείς έχετε π.χ. συνδρομητική ιδρυτικού μέλους συνδρομή 27 ευρώ. Φέρνοντας 2 άτομα, θα σας δώσει το 50% το κάθε άτομο, 13,5 παράδειγμα, και 13,5, άρα βγάλατε τη δική σας συνδρομή. Άρα θα υποφελείστε εσείς έτσι κι αλλιώς για εσάς. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή ξέρω ότι ήδη μιλάτε, ήδη προσπαθείτε να στηθείτε, να προχωρήσετε επαγγελματικά σε όλο αυτό το κομμάτι και ενδεχομένως ακόμα δεν έχετε τα εργαλεία σας, μπορείτε έμεσα να πείτε ότι συνεργαζόμαστε με την Global Society. Έτσι, συνεργαζόμαστε, να το πείτε έτσι, έχετε όλη την ευχέρεια και στις ομιλίες σας, στις επικοινωνίες σας, να τους πείτε ότι έλα, έχουμε αυτό, έχουμε εκείνο, ήδη ξέρετε ότι κάνουμε πολλά, οπότε να έχουν τα ωφέλη τους και εσείς τα δικά σας οικονομικά ωφέλη. Φανταστείτε τώρα να είναι παράδειγμα 10 άτομα, 20 άτομα από εσάς, τον καθέναν. Αμέσως είναι ένα μικρό εισόδημα, αλλά σημαντικό. Να ρωτήσω κάτι, Βιβί. Ναι. Τα άτομα που θα φέρουμε, πόσο θα πληρώνουν, 37? Όχι. Όσο είναι το κλαμπ, θα σου πω. Ξεκινώντας το κλαμπ, αυτά θα τα ανακοινώσουμε την άλλη Κυριακή. Απλά κάνω μία προ-ανακοίνωση σε εσάς. Ναι, απλά ρώτησα, να ξέρω. Το κλαμπ έχει συνδρομή 37 ευρώ, αλλά για τα ιδρυτικά μέλη που θα είναι μέσα σε 17 μέρες, μέχρι 17 Μαρτίου θα είναι ανοιχτό η εισαγωγή ιδρυτικών μελών. Δεν θα είναι συνέχεια, θα είναι 17 μέρες, 2 εβδομάδες. Okay. Όσοι εγγραφούν σε αυτό το 17ήμερο, τότε θα μπορούν να έχουν τα 27 ευρώ και η οποία τιμή αυτή κλειδώνει για αυτά τα ιδρυτικά μέλη. Αυτή η τιμή, όσο και αν πάει στην πορεία μετά. Οπότε, αν εγγραφούν τώρα, θα είναι 27 ευρώ. Αν εγγραφούν αργότερα, που θα είναι άλλη η τιμή που θα παίζει τότε. Έτσι. Ουσιαστικά, εσείς μπορείτε να πουλάτε, να το πω έτσι πολύ απλά, όλο αυτό το οποίο έχετε εκπαιδευτεί, το οποίο έχετε μάθει, αλλά δεν είναι κάτι που κάνουμε affiliates ανθρώπους που δεν γνωρίζουν το NLP, θέλω να ξέρετε, που δεν έχετε μπει σε προγράμματα που και δεν έχετε, έτσι. Και αυτό δεν θα παίξει για ανθρώπους που δεν το θέλουν, εννοείται, έτσι. Αν θελήσετε, εμένα θα με ενδιαφέρει να με ενημερώσετε μέχρι Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη max, Τρίτη, Τετάρτη θα ήθελα, ιδανικά, για να προλάβω να βάλω την κοπελιά που μας τα φτιάχνει όλα αυτά, με το email σας να σας δώσω δικό σας link. Ώστε από πρώτη του μήνα να έχετε και το δικό σας link. Δεν θα παίζει, δηλαδή, εγώ θα αναρτώ πάντα το κύριο link, είναι η ίδια σελίδα που μιλάει, η ίδια θα είναι και για σας, αλλά όταν το δώσετε προσωπικά εσείς το link, το δικό σας, μπορεί να βλέπουν το ίδιο πράγμα, αλλά με την εγγραφή σας μέσα από την πλατφόρμα, θα καταχωρούνται κατευθείαν το ποσοστό σας κατευθείαν σε εσάς. Για να ξέρετε και εσείς τι γίνεται, έτσι, όλα αυτά είναι ηλεκτρονικά. Παράδειγμα αργυρό, η κοπελιά που μπήκε τώρα για 1 μήνα, έτσι κι αλλιώς με είχε πάρει ένα τηλέφωνο. Να φέρω ένα παράδειγμα τώρα, έτσι. Ναι, ήθελα να σε ρωτήσω γι' αυτό. Παράδειγμα. Τώρα, ή επειδή είναι στο μετέχμιο, δεν ξέρω τι και πώς. Ναι, ούτως ή άλλως η κοπέλα αυτή
δεν θα κρατηθεί μέσα παραπέρα. Αν θελήσει, θα γραφτεί στο καινούριο. Δεν θα, ειδικά για αυτή. Ναι, Οκ, έτσι. απλά να ξέρω. Καινούριο. Της είπα για τη Δευτέρα να μπει. Ναι. Άμα μπορέσει. Δεν ξέρω αν έχετε... Ο μήνας πάει από 1η ως τέλος του μήνα, επειδή γράφτηκε τώρα. Κοίταξε. Απλά δεν το έχω προσέξει ποτέ, γιατί δεν με ενδιαφέρε. Θα πάει τώρα. Θα πρέπει να πάει στα 27, ας πούμε. Θα πρέπει να Ή πάει στα 27 37. για το καινούριο. Στα 27, γιατί έχουμε τις 17 μέρες. Ναι. Αν από τη στιγμή που θέλει θα μου πεις, θα την γράψεις κανονικά. Εγώ θα σταματήσω έτσι. Κοίταξε τη Δευτέρα, της είπα να τη βοηθήσω να μπει και όλα αυτά. Θα δούμε τι θα μου πει σαν feedback και βλέπουμε. Ναι. Ούτως ή άλλως εγώ θα κόψω το κλαμπ από θέμα συνδρομής. Στην κοπέλα θα το κόψω όμως, γιατί πραγματικά δεν είναι δίκαιο για κανέναν, για κάποιον που μπήκε 15. Ναι, εννοείται. Εντάξει, αλλά άνθρωποι που είστε από την αρχή και είστε αυτό, θα έχετε όλη την πρόσβαση, δεν το συζητώ. Ωραία. Κορίτσια. Ήταν κατανοητό από την πλευρά μου να πάω εγώ να ξεκινήσω μέσα που θέλω το session. Μπορείτε να τελειώσετε με το J εδώ. You can, I'm going inside. Have fun. All right. Έχετε κάποια απορία? Are you still here? I'm leaving, okay. How's your shoulder? Better. Best. Oh. Λοιπόν, σας αγαπώ, σας φιλώ. Τα λέμε πάλι και μιλάμε. Όποιος θέλει, στείλτε μου μηνυματάκι, έτσι. Φιλάκια. Have fun. Καλό. All right. How's everybody? Is there any questions? Έχουμε ερωτήσεις καθόλου? Very excited about the new club. Hope you guys can all hang with us there. It'll be a lot of fun. Lots of fun. Είναι, λέει, πολύ ενθουσιασμένος για αυτό που πρόκειται να συμβεί και να φτιάξουν. Μακάρι να καταφέρουμε όλοι να είμαστε εκεί. So many fun things planned. All right. Τι θα είμαστε? Phyllis. Help. We are going to be there, she says. Yes, cool. Awesome. Well, if there's no other questions, we'll go ahead and wrap everything up. Thank you guys very much. Practice. Use these techniques with the new layers as much as you can until it gets really familiar. Ωραία, να το χρησιμοποιήσουμε μέχρι να μας γίνει πάρα πολύ δικό μας αυτό, γιατί η πρακτική είναι αυτή που θα μας κάνει να αισθανόμαστε καλύτερα και πιο έτοιμοι. Don't worry about getting it exactly right. You don't have to get it exactly right for it to work. Δεν χρειάζεται να το κάνουμε τέλειο ακριβώς. Δουλεύει. Just get as much as you remember, as much as you write down. It doesn't have to be perfect. Ωραία. Όσο θυμόμαστε και όσο χρειάζεται, αυτό δουλεύει. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Jay, in 3 words, just for us to remember, because nobody, I don't know if everybody has been writing it. The thing is to close your eyes, to rub your hands, to do your forehead, start the shoulders. Everything is in the Metatrax technique number 9. What isn't? What is the new part? The only new things are the visualization, right? Walk along. And the beach, the park, and the mountain, right? I use the beach, the park, and the mountain. This is the new. Ωραία. Then, in between, you can move the eyes, right? Open the eyes, move the eyes, close the eyes. Always continue this the whole time, right? Then come back, the mountain, down the mountain. There's a metaphor built in there, down the mountain, along the park, and then along the beach. So we work backwards of the way we went. Ωραία. Στην ουσία η πρακτική είναι η νούμερο 9 από αυτή που έχουμε ήδη. Το μόνο διαφορετικό που βάζει αυτός μέσα είναι ο οραματισμός της παραλίας του πάρκου και του βουνού. Και όπως το βουνό το ανεβαίνουμε την πλαγιά, το κατεβαίνουμε μετά και ξαναγυρίζουμε πάλι πίσω. Και βάζει και τα μάτια και το μουρμουριτό για το Happy Birthday. Την ώρα που κουνάμε τα μάτια, συνεχίζουμε να χαϊδεύουμε ή σταματάμε? Συνεχίζουμε, δεν σταματήσαμε ποτέ.
Και την ώρα που κουνάμε τα μάτια. I'm going to ask what she would like to know. The time that we're moving our eyeballs, Hmm? do we still rub our shoulders? Yep. If you do, great. If you don't, that works too. But yes, I Και always να μην leave. το κάνεις καλλιόπη πάλι θα δουλέψει. Αλλά αν το κάνεις ακόμα καλύτερα. What we're doing is we're doing the technique a lot of times, a lot. Every time they open their eyes, every time they do a visualization, every time they hum the tune, da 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 da, it's like doing another technique. Όλα αυτά σε κομματάκια είναι μικροτεχνικούλες όλες, λέει. Αλλά αν τα βάλεις όλα μαζί, φαντάζομαι τι δουλειά γίνεται. For those of you that know hypnosis, this is like fractionalization. Για όσους καταλαβαίνουμε την... Open eyes, conscious, trance, open the eyes, go deeper in trance, open the eyes, go deeper in trance. It's like fractionalization in hypnosis. Για όσους έχουμε δουλέψει την ύπνωση, έχει να κάνει, δεν γνωρίζω την λέξη αυτή που το ουσιαστικό που λέει, αλλά περιγράφει την ύπνωση ότι ανοίγεις τα μάτια, κλείνεις τα μάτια, πας πιο βαθιά. Ανοίγεις τα μάτια, κλείνεις τα μάτια, πας πιο βαθιά. Σε τρανς κύματα εγκεφάλου. Right. So all of these things stack. It's a very big stacked technique. It's lots of stuff going on. Είναι μια μεγάλη τεχνική όλη αυτή. That's why if you forget something, don't worry. There's plenty left over. Γι' αυτό αν ξεχάσουμε κάτι δεν πειράζει. Έχει πάρα πολλά ακόμα να θυμηθούμε. Okay? Είμαστε Cool. εντάξει. If you have questions, put them in the group. I'll answer them. Vivi will answer them. We're there. Okay. Excellent. Well done, everyone. Congratulations. Glad you're all here. Thank you. Ευχαριστούμε. Thank you. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Good night. Καλό βράδυ. Γεια σας κοριτσιά. Καλό Γεια σας βράδυ. Τζέι. Γεια Bye bye. σας.